περίμενε, αλλά δεν γίνεται αυτό. Με ausweichen. Με τα ausweichen, τι. Θα σε αφήνω να μου δίνει φαλιάρα. Δεν γίνεται αυτό, ρε. Περίμενε λίγο. Με τα ausweichen. Όχι, κανονικά. Τι λέει ρε μάλα. Φυσικά, κοίτα εγώ δεν σ' αφήνω. Όχι φίλε, δεν γίνεται. Έλα, εγώ σ' αφήνω. Μα εγώ σ' αφήνω. Θα παίξεις ή δεν παίξεις. Περίμενε, εσύ τι θες να κάνεις ausweichen και με τα χέρια και τέτοια. Ναι, βέβαια. Μετά αυτό δεν παιχνίδι. Τι θα σου δίνω σφάλια να μου δίνεις. Ναι ρε φίλε, έτσι είναι αυτό, Θεό. Μην πας τα χέρια, Θεό. Θεό, τι κάνεις αυτό, Θεό. Εσύ ζοβολιάρης. Ποιος βάζει τα χέρια. Μη σηκώνεσαι μαλάκα. Λίγο, περιμένετε λίγο. Βασικά δεν κάνει να βάζεις τα χέρια. Εντάξει, βάλτε τα το κάτω τα χέρια. Εδώ, έτσι. Σειρά μου δεν είναι. Όχι. Θεό, περίμενε, Θεό. Θα σου πω το παιχνίδι, περίμενε. Μια ο ένας βαράζει, μια ο άλλος. Δεν έχει ο ένας και ο άλλος. Ή κάτσεις εκεί και τρως φαλιάρα, λήξεις. Δεν βάζεις ούτε χέρια ούτε μαλακίες. Τώρα είναι η Λεωνίδα σου φίλε, κανονικά πρέπει να φας δύο. Το μαλάκα. Αυτό ήταν ελαφριά. Άντε ρε μαλάκα. Γελάς το κεφάλι ρε μαλάκα εσύ. Πάρεις αυτή δύο. Αφού γύρισε το κεφάλι. Έλα τελευταία εσύ και τελείωσε. Δεν μπορώ άλλο μάλλον. Όχι τελευταία εσύ, τελευταία εγώ. Αφού είσαι και στην πρώτη ομάδα την τελευταία. Ω μαλάκα.